Γεια σας, καλησπέρα και καλώς ήρθατε σήμερα στη δεύτερη μέρα του Γαστρονομικού Φεστιβάλ του Πειραιά. Σήμερα είναι το καθιερωμένο σινεμά στο πιάτο, νομίζω το γνωρίζετε όλοι. Θα ξεκινήσουμε με το σεφ μας, τον Αλέξανδρο τον Παπανδρέου. Θα μας φτιάξει μια συγκλονιστική γαρδομακαρονάδα, δεν ξέρω να αποκαλύψω και τα υπόλοιπα, με σάλτσα, τηγανιτή κάπαρη, μεσογειακά στοιχεία. Ωραία. Θα έχετε και τη δυνατότητα να τη δοκιμάσετε αμέσως μετά, χάρη στη στήριξη που μας έχει εδώ το ΙΕΚΟ Όμηρος, να είστε καλά κι εσείς. Και μόλις ολοκληρώσουμε το μαγειρικό κομμάτι, θα ξεκινήσει και η προβολή της ταινίας. Αυτά από μένα. Τέλεια. Ξεκινάμε. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ στον Πειραιά. Καλησπέρα σε όλους. Θα φτιάξουμε μια πολύ ωραία γαριδομακαρονάδα, έτσι λίγο πιο θαλασσινή. Πιο ιταλική θα έλεγα, μιας και είναι και ιταλική ταινία μετά. Λοιπόν, θα παρακαλέσω τα παιδιά εδώ, παιδιά, ελάτε εδώ 1 μέτρο από εδώ, να καθίσετε πιο κοντά, ελάτε πιο κοντά, έτσι θα σας πω εγώ, μέχρι εκεί, stop, για να μπορείτε να βλέπετε και κάντε μια γραμμή εδώ μπροστά όλα τα παιδιά, για να σας δω, όλα τα παιδιά μια γραμμή, ελάτε όλα τα παιδιά, και μεγάλοι μπορεί να είναι παιδιά, έτσι. Ωραία, και μεγάλη τώρα ελάτε μέχρι τα παιδιά πιο κοντά για να είμαστε ωραία παρέα. Αυτό είναι. Ελάτε και από εδώ μέχρι. Θέλω να είστε 1 μέτρο από τον πάγκο για ασφάλεια. Ωραία, έτσι είμαστε μια χαρά. Λοιπόν, μαζί μου είναι ο Θάνος Σιδέρης, ο οποίος είναι συνεργάτης μου. Θα φτιάξουμε μια ωραία γαριδομακαρονάδα. Θα μπορούσατε να πούμε ότι είναι πολύ απλή, αλλά θα την κάνουμε λίγο πιο δύσκολο. Ναι, θα ξεκινήσουμε μια. Διακόψω και πάρα πολύ λίγο. Γεια σας. Γιατί εκ μέρους του Δήμου Πειραιά θέλω να σας καλωσορίσω και να σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Φέρτε κοντά μας. Να είστε καλά. Χρόνια του Γαστρονομικού Φεστιβάλ. Ευχαριστούμε και εσάς που βρίσκεστε σήμερα εδώ. Χαιρόμαστε πάρα πολύ. Εμείς. Λίγο εκτός από αυτό που θα μιλήσει πολύ ωραία εδώ. Θα έχουμε και τις υπέροχες πλατείες, γιατί αυτό είναι το μαγείρεμα. Έτσι. Σας ευχαριστώ και πάλι. Καλή επιτυχία να σας ευχηθώ. Καλή όρεξη στους υπολείπους και καλή καθίστε μαζί μας να μαγειρέψουμε. Σας ευχαριστούμε που είστε μάτια. Εμείς, να είστε καλά. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Έχουμε πάρει φρέσκες γαρίδες, τις οποίες τι έχουμε κάνει, τις έχουμε καθαρίσει. Η γαρίδα είναι εδώ και τα κεφάλια τα έχουμε εδώ πέρα, τα οποία όμως δεν πρόκειται να τα πετάξουμε, εντάξει. Θα τα χρησιμοποιήσουμε σε να φτιάξουμε μία μικρή μπίσκ, δηλαδή μία σάλτσα που θα μας δώσει όλη την ωραία γεύση της γαρίδας για να μην πάει χαμένη. Λοιπόν, τι θα βάλουμε μέσα? Θα βάλουμε μέσα στην κατσαρόλα λίγο κρεμμύδι, λίγο καρότο και λίγο σέλερι για να πάρουμε όλα τα ωραία αρώματα. Θα κόψουμε το καρότο σε πολύ λεπτές φέτες. Αν είναι μεγάλο το κόβουμε στα 4, αν είναι πιο μικρό το κόβουμε στα 2 και θα πάμε να κόψουμε πολύ λεπτές φετούλες. Θα ζεστάνουμε καλά το μικρό μας κατσαρολάκι. Τώρα να έχουμε πιο πολλές γαρίδες, μπορούμε να το κάνουμε σε μία κατσαρόλα. Λοιπόν, επειδή πολλές φορές κάποιοι δεν θέλουν να το κάνουμε αυτό κάθε φορά, εγώ τι κάνω στο σπίτι? Άμα πάρω 10 γαρίδες, βγάζω τα κεφάλια, τα βάζω στην κατάψυξη. Άλλα 10 και άλλα 10 και όταν γίνω 50-60, τότε βάζω μια μεγάλη κατσαρόλα, φτιάχνω αυτή τη σάλτσα, εντάξει, την κρυώνω και μετά τη βάζω σε ειδική θήκη πώς είναι για παγάκια και έτσι έχω μια ωραία μπίσκ να τη χρησιμοποιώ για ριζότο, για μια ωραία απλή μακαρονάδα και μπορούμε να τη χρησιμοποιούμε. Να κόψουμε και το σέλερι και στη συνέχεια και το κρεμμύδι για να τα βάλουμε όλα ωραία μέσα στην κατσαρόλα μας. Λοιπόν, το κοινό του Πειραιά είναι το καλύτερο, βλέπεις, ήσυχο, είναι όλοι τέλειοι. Ωραία. Και πάω να κόψω και το κρεμμύδι. Να πούμε λίγο για τα ζυμαρικά γενικά, όλοι βράζουμε σίγουρα μια-δυο φορές τη βδομάδα βράζουμε ζυμαρικά. Το σωστό ζυμαρικό, να ξέρετε, θέλει ανά 100 γραμμάρια ζυμαρικού 1 λίτρο νερό για να βράζει ωραία και φυσικά αλατσιμένο νερό. Να ψιλοκόψω το κρεμμύδι μου, το μισό τώρα για αυτή την ποσότητα θα είναι ok. Ωραία, ο Θάνος θα μου βάλει λίγο ελαιόλαδο μέσα στο κατσαρολάκι, το οποίο έχει ζεσταθεί και θα πάμε να αρχίσουμε να μυρίσει λίγο η πλατεία. Τώρα εκεί πράγμα δεν έχω.
Να είστε καλά. Είστε από την Κρήτη? Εντάξει. Ωραία, Ματινάδα, ξέρετε? Μόνο στις κοπελιές. Να, εδώ. Να, σε αυτή την κοπελιά να πείτε. Τα μάτια σου δεν κάστανο τα χείλη σου κεράσει, εκείνο του μιας παράτησης άμα χαμογελάσεις. Αυτά είναι. Τα χείλη και τα μάτια σου κλάνεψαν την καρδιά μου και να ανημένουν πιο άλλο δεν μπορώ γλυκά. Να είστε καλά, να είστε καλά. Όχι, ωραία είναι η πλάκα και ωραία είναι και το χιούμορ, πρέπει να το έχουμε στη ζωή μας, γιατί αν δεν το έχουμε και αυτό... Και υγεία, πράγματι. Μόνο υγεία, αυτό πάνω απ' όλα. Λοιπόν, έχουμε ρίξει κρεμμύδι, καρότο, σέλερι, λαδάκι, λοιπόν, και τώρα θα ρίξω τα κεφάλια της γαρίδας και θα σας πω τώρα το πιο βασικό μυστικό. Θα ανακατέψουμε καλά. Όλοι έχουμε πάει σε ένα ουζερί, έχουμε φάει γαρίδες και πάντα τι κάνουμε, παίρνουμε το κεφάλι και το ρουφάμε, γιατί εκεί είναι όλο το άρωμα, όλη η γεύση. Εδώ λοιπόν για να φύγει αυτό το άρωμα και αυτή η γεύση, αναγκαστικά πρέπει με την κουτάλα μου να πάω στα κεφάλια, να τα σπάσω έτσι ώστε να μπορεί να φύγει όλο αυτό το υγρό που είναι μέσα στο κεφάλι για να μου δώσει το άρωμα που θέλω για τη σάλτσα. Ήδη έχει αρχίσει, να πούμε κοντά, αρχίζει και μυρίζει. Ωραία. Να ανακατέψουμε καλά. Έχω την φωτιά πολύ δυνατά, την έχω στο 9. Ωραία. Θα το βάλεις εσύ. Θα το ανάψεις εσύ όταν θα βάλω το κονιά. Θέλω να σπάσουμε καλά. Προσπαθώ να δω γιατί δεν έχει και πολύ φως, αλλά μια χαρά θα τα καταφέρουμε. Εσύ που φοράς κόκκινο, για έλα εδώ, εσένα πώς σε λένε, έλα από εδώ. Έλα να σου πω ένα μυστικό. Λοιπόν, να μου πεις πώς σε λένε καταρχήν. Για πες, πώς σε λένε. Ο Αμίρ, τι ομάδα είσαι? Θες να σου πω μια ιστορία? Εκείνο το βράδυ πριν ένα χρόνο, το Μάιο, ξέρεις που ήμουνα? Σε αυτή την πλατεία εδώ ήμουνα, μαζί με την κόρη μου, τη μέρα που σηκώσαμε το κύπελλο. Άντε, πήγαινε κάτσε. Λοιπόν, όπως καταλάβατε, είμαι Ολυμπιακός. Λοιπόν, εδώ τώρα θα σβήσουμε με κονιάκ, το οποίο θα δώσει ένα πάρα πολύ άρωμα, δεν χρειάζεται πάρα πολύ και καλό είναι να το σβήσουμε με φωτιά, να φύγει το πολύ αλκοόλ. Συνήθως όταν έχουμε γκάζι, το γυρνάμε και παίρνουμε φωτιά. Τώρα εδώ θα το βάλουμε αφρόι στο λίγο για να πάρει. Να, τσακ, λίγο. Βλέπετε, φεύγει το αλκοόλ. Ωραία. Μόλις φύγει το αλκοόλ, αυτό θα σβήσει και θα προσθέσουμε μέσα λίγο νερό, έτσι ώστε να μπορέσουμε να πάρουμε όλο το ωραίο το άρωμα. Λοιπόν, θα μου φέρει νεράκι, αυτό σιγά σιγά θα σβήσει. Φεύγει το αλκοόλ από την τέτοια. Ωραία. Έφυγε, τέλος. Ας πάρουμε λίγο από το βραστό νερό για να πάει πιο γρήγορα. Λοιπόν, πριν το βάλω, πώς σας λένε? Κλωδιά, έλα εδώ ένα λεπτό γρήγορα. Θέλω να μυρίσεις εδώ μέσα. Καλά, μέσα και πήγαινε κοντά. Ό,τι μυρίζει, φανταστικό, ωραία. Λοιπόν, η μαμά σου το μυρίζει πραγματικά φανταστικά. Θα σβήσουμε με 2-3 κουταλιές νερό για να πάρουμε το ζωμό μας. Εδώ και θα το αφήσουμε σιγά σιγά να έρθει να βράσει για να πάρουμε πολύ ωραίο άρωμα.
Λοιπόν, καθίστε εκεί που είστε, μην κουνιέστε. Εντάξει. Δείτε εδώ, βλέπετε. Και είναι μέσα όλα. Μυρίστε. Είδατε τι ωραία που μυρίζει. Πρέπει να πάτε πολύ κοντά. Ο λάτρης της μαγειρικής. Πριν. Και να πάω από εδώ, μην κάψουμε κανένα παιδάκι. Εδώ, μια μυρίστε κι εσείς. Θέλω να μου πείτε ποια είναι η αγαπημένη σας συνταγή. Θα μου βάλω το πάνω. Τι μαγειρεύετε πιο ωραία. Αν ερχόμουν να σας πείτε σας τι θα μου μαγειρεύατε. Θα βγάλουμε μετά φωτογραφίες. Ναι, αλλά ποιο είναι το αγαπημένο σας φαγητό. Κρυθαρωτό. Αυτό είναι. Ας πούμε ο Θάνος φτιάχνει ωραίο παστίτσι. Λοιπόν, κατέβηκε πολύ, πολύ καλά και αυτό κανονικά μετά μπορούμε να το περάσουμε είτε από ένα πίμερ και να το σουρώσουμε είτε μπορείτε να το περάσετε μέσα σε ένα μούλτι σιγά σιγά για να πάρουμε το άρωμα της γαρίδας. Εδώ απλώς τώρα θα το σουρώσω εγώ μετά για να βάλω μέσα τα ζυμαρικά γιατί δεν έχουμε το εκείμενο εδώ να το κάνουμε. Λοιπόν, πάμε τώρα σιγά σιγά να κόψουμε μερικά ντοματίνια στη μέση να κάνουμε μια μικρή προετοιμασία γιατί θα τα βάλουμε μέσα στη σάλτσα και νομίζω ότι σε 2-3 λεπτά μπορούμε να βάλουμε τα ζυμαρικά μας να βράζουμε. Ποιο? Τι? Γιατί? Α, εντάξει, δεν πειράζει. Ναι, δεν πειράζει. Αν κάποιος έχει κάποια ερώτηση για τη συνταγή ή οτιδήποτε άλλο, καλό είναι να ρωτήσει, να κάνουμε ησυχία του να ακούμε την ερώτηση για να απαντήσουμε. Εγώ αυτά τώρα τα ντοματίνια θα έρθω να τα σοτάρω λίγο μαζί με κάπαρι και πολύ λίγο κρεμμύδι στη σοτέζα μου, η οποία ελπίζω να έχει σταθεί αρκετά. Εδώ, ας βάλουμε το λάδι μας να καίει. Λαδάκι είναι το δικό μας τώρα σε αυτή τη συνταγή. Είναι ωραία και θα βάλουμε μέσα μετά και λίγο βουτυράκι. Το βούτυρο του δίνει η άλλη. Ωραία. Λοιπόν, τώρα να πούμε, αν πάρετε γαρίδες κατεψυγμένες, θα ήθελα να τις αφήσεις στο ψυγείο από το προηγούμενο βράδυ να έρθουν να αποψυχθούν σιγά σιγά. Δηλαδή, αυτό που τις βάλω κατά από ζεστό νερό γρήγορα να τις απαψύξω είναι ότι χειρότερο μπορείτε να κάνετε. Άρα, τις γαρίδες, τις κατεψυγμένες, τις βάλω στο ψυγείο την προηγούμενη μέρα, το προηγούμενο βράδυ, να έρθουν σιγά σιγά να ξεκαγώσουν μόνες τους. Εντάξει. Άμα πάρετε τώρα κατεψυγμένες που δεν έχουν κεφάλι και είναι καθαρισμένες, και αυτές πάλι σιγά σιγά να ξεκαγώσουν, να έρθουν στη φυσική τους θερμοκρασία, ενώ να αποψυχθούν σωστά. Πάλι τα ζυμαρικά, έχεις βάλει αλάτι στο νερό. Είναι αλατισμένο. Αλάτι πάντα, μια καλή κούφτα, χοντρό αλάτι, να είναι νόστιμο το αλατισμένο το νερό μας. Αυτά θέλουν περίπου 8 λεπτά, άρα αυτό καίει, βάλτε σε 1 λεπτό, Πάμε πρώτα να βάλουμε λίγο βούτυρο στη σοτέζα μας, η οποία θέλω να έχει κάψει πραγματικά αρκετά, έτσι ώστε να έρθει το βουτυράκι, να βγάλει την πρωτεΐνη του και να δώσει όλη την νοστιμιά. Έτσι, να μιλήσουμε όμορφα. Εντάξει. Κόψουμε λίγο κρεμμυδάκι στα γρήγορα. Θα βάλω την κάπαρη μου να έρθει να δώσει άρωμα. Θέλω να την τηγανίσω. Για να είναι πάρα πολύ ωραία και πολύ νόστιμη. Δεν θέλω μόνο πολύ το κάνει. Δεν ανάβει. Ναι, βέβαια. Αν έχουμε ξαμυρίσει την κάπαρη μας, βάζω το κρεμμύδι μου. Αν πάρει το σάπι. Εντάξει. Αλλιώς την κανονική κούτρα.
είναι τα σήμερα. Βγάλω αυτό. Θα βάλουμε εδώ μέσα τώρα τις γαρίδες, οι οποίες έχουμε καθαρίσει. Τι θα κάνω, κοιτάξτε με καλά, είναι πάρα πολύ βασικό. Επειδή θα βάλω σάλτσα ντομάτα έτοιμη και τα ντοματίνια, αυτά θα βγάλουν πολύ υγρασία. Αν αφήσω και τις γαρίδες μέσα, θα γίνουν τσίχλα. Άρα θέλω να τις σοτάρω ωραία με το κρεμμύδι και την κάπαρη, αυτό που κάνω τώρα. Και όταν είναι έτοιμες, που θα είναι έτοιμες σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα, θα τα βγάλω σε ένα μπολ και θα συνεχίσω εκεί πέρα να ζεστάνω τη σάλτσα μου μαζί με την πις, να βάλω τα ζυμαρικά μου και τελευταία στιγμή να ξαναβάλω μέσα κάπαρη κρεμμύδι για να μείνουν οι γαρίδες ωραίες, νόστιμες και ζουμερές. Αλλιώς η γαρίδα γίνεται σαν τσίχλα. Όσο πιο δυνατή θερμοκρασία έχουμε, αν έχουμε παγωνική κουζίνα εγκάζει ακόμα καλύτερα. Αν έχουμε κανονική εστία όπως έχουμε τώρα εγώ εδώ, πολύ απλά το αφήνουμε το τηγάνι μας και τις οδές μας θα κάψει πάρα πολύ καλά. Βάζεις τα ζυμαρικά μας να βράσουνε. Ωραία. Μια χαρά είναι αυτά, έτσι και τώρα κάποια που θέλουμε να κάνουμε, πρέπει. Έχω συνηθίσει να μιλάω σε παγωγικό μάθημα. Το κομμάτι έχει πάρα πολύ δύναμη και ένταση και έτσι γίνονται όλα λίγο πιο γρήγορα, αλλά δεν πειράζει. Όταν το κάνω αυτό, πάει γρήγορα, είναι μόνο στην κουζίνα. Όταν έχω τόσο παρέα, δεν πειράζει, θα πάρει λίγο χρόνο παραπάνω. Λοιπόν, επειδή με ρωτάνε πάρα πολύ για συνταγές και όλα αυτά, να σας πω ότι ανεβάζω πάρα πολλές συνταγές. Στο Instagram μου είναι Alex Papandreou, επειδή πιο πολύ είστε με ένα κινητό. Μπορείτε να με βρείτε και θα σας παρακαλέσω να ακολουθήσετε, γιατί ανεβάζω ωραία, κάνουμε πολύ ωραία βίντεο. Alex Papandreou στο Instagram, στο YouTube είναι Alex Papandreou, στο Facebook είναι Alex Papandreou και το site που είναι πάλι alexospapandreou.gr. Εκεί έχουμε πάνω από 1.200 συνταγές αυτή τη στιγμή. Μπορείτε να μπείτε και να δείτε ό,τι θέλετε. Στο κομμάτι της τηλεόρασης φέτος θα με βλέπετε στο πρωινό του Αντένα και πολλές άλλες συνταγές τις βλέπετε στο ίντερνετ. Αν πατήσετε ανοίξει το πανέλ θα τα βρείτε όλα. Λοιπόν, η γαρίδα σχεδόν είναι έτοιμη. Θα σας πω ένα πάρα πολύ μεγάλο μυστικό το οποίο δεν ισχύει μόνο για τη γαρίδα, ισχύει για ότι είναι θαλασσινό και ψάρι. Λοιπόν, αυτή η γαρίδα εδώ τώρα, εντάξει, έχει πάρει μια θερμοκρασία. Ας πούμε ότι έχει φτάσει στους 90 βαθμούς. Τι γίνεται όμως, όταν τη βγάλετε ότι αυτή μετά συνεχίζει και ψήνεται κι άλλο μέχρι να τελειώσετε τη συνταγή και μετά γίνεται πάρα πολύ σκληρή. Και έχετε πληρώσει μια γαρίδα η οποία είναι σχετικά πια ακριβή, εντάξει, και δεν έχετε όλη την ωραία γεύση. Και θα σας το αποδείξω. Το όνομά σας, Χαρά. Χαρά, έλα μαζί μου. Εδώ. Θα δεις ότι τώρα αυτή η γαρίδα λοιπόν που την έψα πάρα πολύ γρήγορα, θα κόψω ένα κομματάκι, θα το πάρεις με το χεράκι σου και δεν έχω βάλει ούτε αλάτι ούτε πιπέρι. Έχει τη γεύση από την κάπαρη και το κρεμμύδι. Δοκίμασέ το. Θέλω να μου πεις πιο πολύ, όχι τη γεύση, γιατί δεν έχω ακόμα βάλει αλάτια. Δεν είναι ωραία και μαλακή και γευστική. Αυτό λοιπόν. Πάμε. Βάζουμε τα ντοματίνια μας μέσα, το τηγάνι, ό,τι θέλετε να με ρωτήσετε. Τέλεια. Ναι. Όσο που περιμένω το χαρτάκι. Thank you. Λοιπόν, εδώ ήδη έχουμε... Άρα, τέλεια. Σε έχουμε εδώ άλλη μια ερώτηση. Ναι. Θέλω να ρωτήσω πόσα λεπτά είναι το ιδανικό να ψήσουμε τις γαρίδες. Λοιπόν, θα σας πω, παίζει ρόλο αν είναι γαρίδα μικρή ή αν είναι γαρίδα μεγάλη. Στις γενικές γραμμές, μια γαρίδα μέσα σε 1-1,5 λεπτό σε δυνατή θερμοκρασία του τηγάνι είναι έτοιμη. Λόγω του κρατάκι θερμοκρασία Και θα συνεχίσει μετά, δηλαδή μέχρι να την βάλετε στη σάλτσα ή ακόμα μέχρι να το σερβίρετε και όλα αυτά, δεν χρειάζεται πάρα πολύ. Γιατί μετά θα τη χαλάσετε και είναι κρίμα. Λοιπόν, τα ντοματίνια θέλω να έρθουν να μαλακώσουν λίγο. Ό,τι θέλετε να μου πείτε. Λοιπόν, όπως προσέξατε πριν ξεκίνησα. Περισσότερα φαγητά βάζετε βούτυρο. Θα σας πω,
Εγώ συνήθως, όπως και εδώ στην αρχή, θα έβαλα ελαιόλαδο και μαζί βούτυρο. Το βούτυρο έχει πάρα πολύ πρωτεΐνη, άρα αν το βάλεις μόνο του θα καεί πολύ γρήγορα η πρωτεΐνη και θα μαυρίσει. Ενώ αν βάλεις μια κουταλιά λάδι, μια κουταλιά βούτυρο μαζί, παίρνεις τα αρώματα και από τα δύο, έχει άλλα αρώματα το βούτυρο και συνδυάζεται πάρα πολύ ωραία για την γεύση. Μπορείτε, άμα θέλετε, σε μια στιγμή να βάλετε μόνο βούτυρο ή μόνο λάδι. Δεν θα αλλάξει κάτι. Αυτό είναι εντελώς υποκειμενικό γιατί αρέσει πιο πολύ στον καθένα. Το βούτυρο επίσης δίνει το άρωμα του φουντουκιού όταν αρχίσει και αφρίζει και λίγο καίγεται και γίνεται πολύ πολύ ωραίο. Λοιπόν, τα ντοματίνια μου τώρα εδώ αρχίζουν και μαλακώνουν. Και τώρα τι θα κάνουμε εδώ, σιγά σιγά θα σβήσω. Καλησπέρα. Μια ερώτηση. Ναι, γεια σας. Να αντικαταστήσουμε το κονιάκ με ούζο για πιο ρημό. Ναι, βέβαια. Σε ευχαριστώ. Πολύ εύκολα. Και ούζο. Δεν κρατάτε λίγο για να πιείτε κιόλας. Ναι. Έτσι. Μπορείτε να βάλετε και ωραία, και αν έχετε κερακί ή ούζο, αλλά το ούζο είναι πάρα πολύ ωραίο. Το κάνω πολλές συνταγές όταν πάω στο Lesbos Food Festival το καλοκαίρι στη Μυτιλήνη που μου αρέσει το ούζο και είναι πολύ ωραία. Λοιπόν, εδώ έχουμε τις γαρίδες. Για όσοι ήρθαν τώρα με το κρεμμύδι, το καρότο, το σέλερι, σβήσαμε με κονιάκ, βάλαμε νεράκι, εντάξει, και αυτό κανονικά το περνάω σε blender και μετά το περνάω από το ειδικό σινουά που το λέμε αυτό εδώ για να έρθει να γίνει. Εγώ τώρα επειδή εδώ δεν έχω blender θα πάρω μόνο το ζουμάκι το οποίο είναι νόστιμο και ωραίο, εντάξει, και απλά θα περάσω λίγο στο τηγάνι μου. Δείτε το χρώμα που πήρε, βλέπετε, ήδη έχει πάρει χρώμα για να μου δώσει λίγο γεύση και να βράσει. Αυτό, όχι παραπάνω, νομίζω ότι είμαστε ok εδώ, γιατί, ναι, άστο λίγο εδώ στην άκρη. Θα πάρω και λίγη έτοιμη σάλτσα, βαρύλα, αυτό είναι μια ωραία κλασική κόκκινη σάλτσα, μπορείτε να πάρετε ντομάτες να φτιάξετε και τη δική σας σάλτσα. Θα βάλω μέσα μερικές κουταλιές να έρθει να βράσει. Ωραία. Λοιπόν, θα ρίξω αλάτι πολύ λίγο. Ο λόγος ποιος είναι ότι έχω την κάπαρη, η οποία ήδη ήταν νιβελαμένη, ψαλμυρισμένη, αλλά έχει αλατάκι. Εδώ. Και φρεσκοτριμμένο πιπέρι, που αγαπώ πολύ. Εδώ. Αυτό είναι ένα μείγμα πιπεριών το οποίο το κάνω μόνος μου, θα σας το πω. Άμα πάτε σε ένα μπαχαράδικο και πάρετε πιπέρια, είναι πολύ εύκολο. Είναι 40-30, 20-10. 40 και 30, 70 και 20, 90 και 10, 100 γραμμάρια. 40 είναι το μαύρο πιπέρι, εντάξει. 30 είναι το λευκό πιπέρι. 20 είναι το πράσινο και 10 είναι το ροζ πιπέρι. Είναι το πιο εύκολο πιπέρι είναι το μαύρο, άρα είναι το πιο πολύ. Το δεύτερο πιο εύκολο είναι το άσπρο, είναι το 30. Το πράσινο που είναι λίγο πιο δύσκολο είναι το 20 και το ροζ ακόμα πιο δύσκολο το 10. Είναι πολύ εύκολο. Το αναμειγνύω σε ένα μπολ, το βάζω σε έναν μήλο και είναι το πιο ωραίο μείγμα για να έχετε νόστιμο φαγητό. Όχι, δεν χρειάζεται τώρα εδώ να σουρώσουμε. Καταρχήν θα δοκιμάσουμε και θα μου δώσει μια τρεπιτή κουτάλα. Είναι ωραίο να έχουμε λίγη υγρασία από την κατσαρόλα μέσα στη σάλτσα γιατί έχει άμυλο. Έχει το άμυλο το μακαρόνι και θα έρθει να δέσει τη σάλτσα μου. Ωραίο, αντέντε νομίζω σε ένα λεπτό θα είμαστε έτοιμοι. Για να δω γιατί είναι πιο φως. Ωραία. Νοστιμιές. Λοιπόν, έχω λίγο σκηνόπραστο το οποίο θα βάλω, μου αρέσει αρκετό μέσα στη σοτέζα μου όταν μπουν και τα ζυμαρικά και θα πέσουν μέσα και οι γαρίδες. Θα το ψιλοκόψω καλά. Ποιος το είπε αυτό? Για πες, πώς σε λένε? Γεια σου Σοφία μου. Πόσο χρονών ήμουν? Αυτή είναι η πιο ωραία ερώτηση να διάσου. Μπράβο Σοφία. Λοιπόν, Σοφία, ξεκίνησα να μαγειρεύω στα 13 γιατί είχαν χωρίσει οι γονείς μου, η μαμά μου δούλευε πολύ και έτσι έπρεπε και εγώ να φάω. Άρα ξεκίνησα να μαγειρεύω. Ξεκίνησα λοιπόν τα 13 και μαγείρευα πολύ
Και όταν τελείωσα το σχολείο, αποφάσισα να πάω στο στρατό για να τελειώνω. Και μετά πήγα σε ένα εστιατόριο να δω αν μου αρέσει η μαγειρική. Και λέω θα έρθω και θα δουλέψω μία εβδομάδα όμως, δεν θέλω παραπάνω, να δω αν μου αρέσει. Ξέρεις πόσο κάθισα? 9 μήνες. Και μετά πήγα και σπούδασα στο εξωτερικό. Πήγα στο Παρίσι και σπούδασα 4 χρόνια, δούλεψα στην Αγγλία, έκανα ένα μεταπτυχιακό στην Αμερική και μετά γύρισα εδώ και ξεκίνησα τη δουλειά. Για πες. Εσείς... Να ξέρετε, από τα παιδιά είναι πιο δύσκολες ερωτήσεις πάντα. Εσείς ήσταν 13 και πήγετε στο στρατό. Στο στρατό δεν μαγειρεύετε τίποτα. Στο στρατό πήγα στα 18, δεν δήλωσα μάγειρα όμως, μάγειρας να ξέρεις. Λοιπόν, νομίζω ότι ήρθε η ώρα, τα ζυμαρικά μας είναι έτοιμα. Όπως είναι, με την υγρασία που είναι, τα βάζω στη σοτέζα. Δεν πειράζει να έχει λίγο νεράκι, ειδικά οι πένες θα έχουν, γιατί έχουν την τρύπα στη μέση, αλλά αυτό το νερό που μπαίνει είναι άμυλο, το οποίο πολύ ωραία θα έρθει να δέσει τη σάλτσα μας. Έτσι. Εδώ. Δεν πάει τίποτα χαμένο. Ανακατεύουμε. Για να δω τώρα ποιος θα έρθει, ποιος θα έρθει. Λοιπόν, εδώ μια νοικοκυρά νέα. Βάλε νέα νοικοκυρά και εμείς ξέρουμε. Ναι, μια νέα νοικοκυρά. Έλα, εσύ με τα γυαλιά, σε είδα, για έλα εδώ. Έλα, μην τρέπεσαι. Πώς σε λένε? Α, δεν πειράζει, ελάτε και δύο. Η Σπυριδούλα και η Σταυρούλα, ελάτε και δύο. Α, άρα δεν είσαι νέα νοικοκυρά. Α, αυτή είναι η νέα νοικοκυρά. Για έλα εδώ. Λοιπόν, έλα να δεις. Έλα από την άλλη εσύ. Έλα από την άλλη. Λοιπόν, βλέπεις, τα έχω βάλει μέσα. Ανακατεύω μαζί με τα ντοματίνια η σάλτσα, τα ζυμαρικά μας. Εντάξει, και τώρα που αρχίζει βλέπεις και δένει πολύ ωραία, τελευταία στιγμή ρίχνω τη γαρίδα μαζί με το κρεμμύδι και την κάπαρη, να έρθει να ανακατευτεί και αυτό όλο μαζί και όλο το σχοινόπρασο παντού. Μακάρι να τα μέρα να βλέπατε όλα τα χρώματα. Λοιπόν, άστο τώρα σε μένα. Είπαμε, Σταυρούλα, πρέπει να ανακατέψεις εσύ να πάρει της νέας νοικοκυράς το τέτοιο. Για έλα. Πάμε. Δεν το φοβάσαι. Χωρίς να πέσει έξω, Ωραία. Λοιπόν, έλα να δεις, ανακατεύουμε και πάμε και στις γωνίες, γιατί εκεί πέρα πάει και κρύβεται όλη η νοστιμιά και όλη η σάλτσα. Εντάξει, σβήνουμε τα μάτια μας εδώ, για να το πάμε στο 0. Εντάξει, και όπως είναι, ιδανικά παίρνουμε ένα βαθύ πιάτο, εντάξει, για να σερβίρουμε ένα ωραίο πιάτο. Εντάξει. Δες τι ωραία που έχει δέσει. Οι γαρίδες από πάνω. Παιδιά, θέλω λίγο, όχι. Παιδιά, όπως ήμασταν θέλω να ξανακάτσετε κάτω, γιατί εσείς είστε οι άνθρωποι που με προστατεύετε από όλους τους υπόλοιπους. Είστε τα παιδιά. Θα το δείτε όλοι, θα το κάνουμε βόλτα το πιάτο. Θα βάλουμε και λίγο έτσι κοινόμπρασο από πάνω. Σταυρούλα, πώς σου φαίνεται? Λοιπόν, έχουμε πολλές συνταγές στο Instagram, θα μπείτε να δείτε Άλεξ Παπανδρέου, θέλω να κάνετε έτσι λίγο follow. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Λίγο φρεσκοτριμμένο πιπέρι από πάνω. Λίγο, όχι πολύ. Το βάλουμε εδώ. Για δες το. Θα το φτιάξεις το γυαλό σου. Λοιπόν.
Ακούστε τώρα, θέλω να κάνετε ησυχία γιατί είναι το πιο βασικό μέρος της παρουσίασης. Κάποιοι ήρθαν από την αρχή, κάποιοι ήρθαν στη μέση, κάποιοι ήρθαν στο τέλος. Άρα θα πούμε πολύ γρήγορα ότι σε μία μικρή κατσαρόλα με λίγο ελαιόλαδο βάλαμε κρεμμύδι, καρότο, σέλινο, τα ανακατέψαμε, βάλαμε τα κεφάλια της γαρίδας, τα σπάσαμε, ρίξαμε το κονιάκ, το κάναμε φλαμπέ, ρίξαμε βραστό νερό, εντάξει, και φτιάξαμε τη σαλτσούλα μας. Βράσαμε τα ζυμαρικά μας, στη σοτέζα μας τι κάναμε, κάναμε με ελαιόλαδο και λίγο βούτυρο την κάπαρη, το κρεμμύδι και τις γαρίδες. Τα αφήσαμε στην άκρη, ξαναβάλαμε λίγο βουτυράκι, κάναμε τα ντοματίνια, βάλαμε τη σάλτσα ντομάτας. Μέσα στη σάλτσα ντομάτας και την ντοματίνια βάλαμε τα ζυμαρικά τα βραστά, τα που έχουν βράσει τα ζυμαρικά μας. Ρίξαμε μέσα και τις γαρίδες με την κάπαρη και το κρεμμύδι, σχοινόπαρσο, ανακατέψαμε και είναι έτοιμη η συνταγή μας. Θα την περάσω να τη δείτε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Θα χαρώ πολύ να μου στείλετε φωτογραφίες και έχετε τραβήξει στα social, στο Instagram. Ορίστε. Τι μήνα είμαι γεννημένος? Έχω γενέθλια τον επόμενο μήνα. Όχι, δεν είμαι ζυγός, είμαι Σκορπιός. Έχω γεννηθεί 28 Οκτωβρίου. Ορίστε. Ναι, βέβαια, ελάτε. Πάμε και από εδώ, να προσέξουμε τα παιδιά, ειδικά αυτή εδώ την όμορφη και μην την πατήσουμε. Σ' αρέσει? Να είστε καλά, να είστε καλά. Εδώ. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ που ήρθατε και καθίσατε τόση ώρα όρθιοι να μας παρακολουθήσετε. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Λοιπόν, και τώρα θα κάνουμε κάτι μαγικό. Μισό λεπτό. Μισό λεπτό, όχι. Λοιπόν, περιμένετε τώρα, κυρία Ελίτση, τώρα θα κάνουμε το καλύτερο. Λοιπόν, εγώ να μην κάνω τη selfie δηλαδή μαζί σας. Να την κάνω μάλιστα κιόλας, θα κάνω ένα βίντεο που θα είναι ακόμα καλύτερο για να σηκώσετε όλοι χέρια. Εδώ, μισό λεπτό. Λοιπόν, όχι, κάπως θα το κάνω selfie, δεν με πάρεις. Όχι, θα με πάρεις εσύ με τον κόσμο. Θα μου κάνεις, όχι, θα μου κάνεις από εδώ. Έλα εδώ. Εδώ. Όχι, εσύ, εδώ. Τίποτα, θα με κάνεις ένα βίντεο. Τον κόσμο να σηκώσει τα χέρια. Λοιπόν, και είμαστε εδώ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να σηκώσουμε τα χέρια μας. Φτιάξαμε ένα πάρα πολύ ωραίο πιάτο. Πειραιώς Taste Festival. Ευχαριστούμε Πειραιά, να είσαι καλά. Και ένα τελευταίο χειροκρότημα. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Λοιπόν, πριν κλείσουμε, θέλω να ευχαριστήσω το Δήμο που με κάλεσε για αυτή τη βραδιά, να ευχαριστήσω το Θάνο, το συνεργάτη μου που είναι μαζί μου και με βοηθάει, και να ευχαριστήσουμε και τον Όμηρο, τον ΙΕΚ Όμηρος, που όλα τα παιδιά του ΙΕΚ έχουν μαγειρέψει τη συνταγή, ελπίζω να την έχουν κάνει εξίσου ωραία, για να τη δοκιμάσετε. Εντάξει. Ορίστε, ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Ναι. Εγώ τις φτιάχνω και έτσι Στο Johnson Wales University, στο Providence. Ναι. Λοιπόν, σας παρακαλώ πολύ για να αρχίσουμε να μοιράζουμε τις μερίδες και να δοκιμάσετε. Ελάτε από εδώ δεξιά. Θα σας δώσουμε ατομικό μαζί με μαγειροπύρνους. Αλλά δύο λόγια να σας πει και ο σεφ μας εδώ από το ΙΕΚ Όμηρος που ήρθαν σήμερα, μας βοήθησαν, μαγείρεψαν μαζί.
Ένα δευτερόλεπτο μόνο. Παιδιά, θέλω να προσέξετε πολύ καλά γιατί αυτή η κατσαρόλα καίει και έχει βραστό νερό εδώ, εντάξει, και καίνουν τα μάτια, μόνο αυτό. Θέλω να σας καλησπερίσουμε και εμείς σαν η ΕΚΟ Όμηρος. Συγχαρητήρια στο Δήμο για αυτές τις πρωτοβουλίες που έχει. Συγχαρητήρια και στον φίλο μου τον Αλέξανδρο για τις ωραίες δημιουργίες σαν σεφ. Εμείς σαν η ΕΚΟ Όμηρος είμαστε πάντα ορογός σε οποιαδήποτε γαστρονομική εκδήλωση και όχι μόνο. Στηρίζουμε τον Πειραιά, στηρίζουμε τους συναδέλφους, στηρίζουμε τη γαστρονομία και είμαστε πάντα παρόν. Ό,τι χρειαστεί, σας ευχαριστούμε όλους. Τα παιδιά τα οποία δώσαν με αγάπη πολύ σήμερα να φτιάξουμε την υπέροχη συνταγή του φίλου του Αλέξανδρου για να τη δοκιμάσετε κι εσείς και είμαστε εδώ να στηρίξουμε οποιαδήποτε προσπάθεια στο Δήμο του Πειραιά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ κοντά μας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Yeah.